και το τερλί μου. Αρανιάρι στους δρόμους και γυρίζω, κάτι πολύ μαστούρα μου κανένα δεν ζήσω. Όταν θα βγω απ' το αγώ, το φως το πρώτο που θα δω, της ξενιτιάς ο φάρος. Είναι φορές που σκεφτόμαι, πίσω μου τι θα αφήσω, μια πουλά πλαστική και μια ζωή στο Abachingan bonjo, ekote, yo bola yo yo. From the flowers touch. Είπα στον ήλιο μου
Τσέχοφ στο Θείο Βάνια, να μην κοιτάτε άλλο τα βάνια, ένας ο δρόμος, ωρε χαϊβάνια, κόφτε τις κόνες και κάντε μπάνια. Τόπο Οδυσσέας ψηλά στα Χάνια, η Επανάστα θέλει ζωντάνια, ένας ο δρόμος, ωρε αλάνια, κόφτε ταξίδια και κάντε μπάνια. Η Κυριακή μου, η Κυριακή μας και η χαρά μας, η τέχνη μας, ομαδική και θετική. Οπότε είμαστε οι πιο χαρούμενοι και τυχεροί.
Η Πικεφή είναι το πρώτο συγκρότημα μετά τα καλύτερα. Άμα αφαιρέσεις τα καλύτερα που είναι κάτι λίγα και στη σειρά κατευθείαν πρώτοι βγαίνουν οι Πικεφή και μετά από εκεί το χάος. Γιατί είναι πρώτοι? Διότι είναι οι καλύτεροι. Αυτό. Είμαστε σίγουροι. Κανένας δεν αμφισβητάει αυτό το αντικειμενικό γεγονός. Είναι αντικειμενικό. Τι νομίζετε ότι ήταν αυτό που κρατάει όλο αυτόν τον κόσμο? Εγώ να σου πω ότι το πιο σημαντικό ότι δεν είμαστε επίμονοι και χοντροκέφαλοι γενικά, ότι δεν πιέζει κανείς κανένα να κάνει το σωστό. Αυτό δηλαδή σε μια ομάδα είναι βασικό ένας να βρεθεί που να είναι σπαστικός, να μην χαλάει το φάση. Βέβαια, τώρα, εδώ και ένα χρόνο περίπου συμμετέχω ενεργά στο grup, με το καλύλι. Και προσπαθώ και εγώ να προσφέρω να βάλω το λιθαράκι μου σε αυτή την ομάδα. Ναι, πώς σου φαίνεται δηλαδή? Περιμένω πώς και πώς να έρθει η Κυριακή, γιατί είναι εκτός από τη μουσική, είναι οι συζητήσεις, είναι η παρέα, είναι όλα αυτά που σου φαίνονται μετά από εσάς. Ήρθανε μετά, είχαμε την τύχη και ήρθε ο Αντώνης, πολύ καλός μουσικός. Βέβαια, νομίζω ότι η βάση της μουσικής μας είναι ο Γιάννης, ο μαέστρος, έχει μία 10.000 τραγούδια, ξέρει. Απ' έξω μόνος. Απ' έξω μόνος και είναι αυτή η βάση. Είναι εντυπωσιακά, ας πούμε, ενεργός και ζεστός και... Νομίζω σε αυτό πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Γιάννη. Όσο είναι μεγάλος και σε σένα, γιατί σου βοηθάς και σπρώχνεις, αλλά ο Γιάννης είναι ένας μεγάλος ανθρωπομαγνήτης, δηλαδή φέρνει κόσμο μαζί. Έχει μια μεγάλη δυνατότητα σε αυτό. Πολλές φορές, δεν το έχει πολλοί κόσμο, να μαζεύει κόσμο γύρω του, ο οποίος είναι... Και να τον αφήνει ελεύθερο. Και να τον αφήνει ελεύθερο και να συνεχίζει να γίνουν σαν ομοκεντρική γύρω από αυτόν, χωρίς να γίνεται εμπόδιο στις ομάδες και έτσι συνδέονται όλες τις ομάδες μεταξύ τους απρόσκοπτα. Και έτσι έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλές παρέες. Ναι, ακριβώς. Και έτσι γίνεται και στο δώμα.